Μετανάστευση. Ένα κοινωνικό φαινόμενο το οποίο διαφοροποιείται από κοινωνία σε κοινωνία, δημιουργώντας παράλληλα και τις ιδιαίτερες τάσεις του πληθυσμού απέναντι στους μετανάστες. Σύμφωνα με τον ΟΗΕ, μετανάστης είναι το άτομο που διαμένει για τουλάχιστον 6 μήνες μακριά από το συνήθι τόπο κατοικίας του. Πρόκειται δηλαδή για άτομα που εγκαταλείπουν τη χώρα τους οικειοθελώς με σκοπό να εγκατασταθούν σε άλλη χώρα για προσωπικούς, οικογενειακούς ή οικονομικούς λόγους. Όλα τα παιδιά αυτοί που έρχονται απ' έξω για διάφορους λόγους. Ο άλλος έρχεται κυνηγημένο από ένα πόλεμο, ο άλλος είναι οικονομικός μετανάστης. Την ώρα που πατάνε μια χώρα, ειδικά μιλάμε για την Ελλάδα τώρα, πρώτα να σέβονται το μέρος που είναι. Η έλλειψη της μεταναστευτικής πολιτικής έφερε πολλούς παραπάνω μετανάστες σε αυτή τη χώρα, που ενδεχομένως να μην μπορεί να τους αντέξει. Αλλά οφείλουμε και αυτούς να τους σεβαστούμε. Ο λαθρομετανάστης είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί είναι ξέμπαρκος από χαρτιά, ξέμπαρκος από ιδέες, ξέμπαρκος από ψωμί και από δουλειά και προσπαθεί να επιβιώσει. Ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης, ως ο μεγαλύτερος διακρατικός οργανισμός για τη μετανάστευση, είναι προσιλωμένος στην αρχή με βάση την οποία η ανθρώπινη και ομαλή μετανάστευση είναι προς όφελος των μεταναστών και της κοινωνίας. Αριθμεί 151 κράτη-μέλη και πάνω από 7.800 υπαλλήλους. Εργάζεται να διασφαλίσει μια ανθρωπιστική και καλομελετημένη διαχείριση της μετανάστευσης, βοηθώντας την αναζήτηση πρακτικών λύσεων, παρέχοντας ανθρωπιστική βοήθεια σε μετανάστες που βρίσκονται σε ανάγκη, περιλαμβάνοντας και τους πρόσφυγες και τα εσωτερικά εκτοπισμένα άτομα. Το γραφείο του ΔΟΜ στην Ελλάδα, κατά κύριο λόγο, υλοποιεί ένα πρόγραμμα επιστροφής στη χώρα τους. Ο Διεθνής Οργανισμός Μεταναστεύσεως στην Ελλάδα, σε συνεργασία με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, το Αρχηγείο Ελληνικής Αστυνομίας και το Γραφείο της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες στην Ελλάδα, στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Ταμείου Επιστροφής, υλοποιεί προγράμματα με στόχο την επιτυχή κοινωνική και εργασιακή ένταξη των μεταναστών, την καταπολέμηση των φαινομένων ρατσισμού και ξενοφοβίας στην ελληνική κοινωνία, την καταπολέμηση του φαινομένου της εμπορίας ανθρώπων, καθώς και την παροχή δυνατότητας εθελοντικής επιστροφής με το πρόγραμμα Προετοιμασία, υλοποίηση των δράσεων εθελουσίας επιστροφής των υπηκόων τρίτων χωρών και υποδοχή αυτών στη χώρα καταγωγής τους. Το ανθρωπιστικό πρόβλημα επιστροφών είναι ίσως η μόνη λύση αυτή τη στιγμή, διότι το να πάει σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα δεν μπορεί. Το να βρει δουλειά, έστω και στη μαύρη αγορά που υπήρχε παλιότερα, με χαμηλούς μισθούς, με εκμετάλλευση κλπ., πάλι δύσκολο είναι, γιατί λόγω της κατάστασης δεν υπάρχουν δουλειές. Πρόσφυγας είναι το άτομο που λόγω δικαιολογημένου φόβου δίωξης εξαιτίας της φυλής, θρησκείας, εθνικότητας, κοινωνικής τάξης ή πολιτικών πεποιθήσεών τους αδυνατούν ή δεν επιθυμούν να επιστρέψουν στη χώρα προέλευσης. Είχα ακούσει για την Ελλάδα. Αποφάσισαμε με ένα καϊκάκι, το οποίο ήταν φουσκωτό. Τη φουσκώσαμε. Ρίξαμε στη θάλασσα, μπήκαμε κι εμείς μέσα. Τα κύματα μας χτυπούσαν πάρα πολύ. 5 ώρες είχαμε κουραστεί τόσο πολύ. Και είχαμε αποφασίσει όλοι μαζί να παρατάμε. Δεν αντέχαμε. Τώρα θα έλεγα ευτυχώς. Ήρθαν οι λιμανικοί μου και μας έπιασαν.
Δεν μας απέλασαν ξανά στην Τουρκία, αλλά η καλή μας τύχη μας πήγαν στη Μυτιλήνη. Μας κράτησαν εκεί 7 μέρες. Μας δώσανε ένα υπηρεσιακό σημείωμα και είπαμε ότι μπορείτε να πάτε σε λιμάνι να πάρετε στήρια και να πάτε Αθήνα. Η Ελλάδα είναι μια δημοκρατική χώρα, μια χώρα που υπάρχει πολιτισμός, αλλά υπάρχει και μια κρίση τώρα που περνάει. Όλοι οι άνθρωποι σε όλες τις χώρες υπάρχουν και καλοί και κακοί. Πάντα πρέπει να δούμε τα θετικά, όχι τα αρνητικά. Και στο κάτω-κάτω όλοι οι άνθρωποι είμαστε. Όλοι έχουμε ελπίδα, όλοι έχουμε κάποια όνειρα, ανεξάρτητα αν ταιριάζουν τα όνειρα μας ή όχι. Η Σύμβαση του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, καθώς και το ιδρυτικό κείμενο της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας, ορίζει τους πρόσφυγες ως ανθρώπους που έχουν τραπεί σε φυγή από τη χώρα τους λόγω δικαιολογημένου φόβου δίωξης για λόγους φυλετικούς, θρησκευτικούς, εθνικής καταγωγής, πολιτικών πεποιθήσεων ή συμμετοχή σε ιδιαίτερη κοινωνική ομάδα, οι οποίοι δεν μπορούν ή δεν επιθυμούν να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. Η χώρα μας ως μέλος της Ευρώπης δεν μπορεί να γίνει ούτε κράτος φρούριο, ούτε ξέφραγκο αμπέλι. Είναι γεγονός ότι δεν μπορεί να δεχτεί μεγάλο βάρος μεταναστευτικών ροών και μάλιστα ανεξέλεκτα. Σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, ας πούμε, με τα 11 εκατομμύρια κατοίκων, η παρουσία 2 ή 3 εκατομμυρίων μεταναστών δεν είναι ένα σύνηθες φαινόμενο. Δεν μπορεί να αφήσει κανένα αδιάφορο. Η Ελλάδα έχει μαζί με άλλη μία χώρα το μεγαλύτερο ποσοστό ανεργίας στον πληθυσμό της. Αν λοιπόν προστίθενται εδώ συνεχώς άνθρωποι που έρχονται από τις άλλες χώρες για να βρουν εργασία, πώς θα βρουν εργασία όταν οι γηγενείς, δηλαδή οι εντόπιοι κάτοικοι δεν βρίσκουν εργασία και είναι άνεργοι? Δεν θέλουμε άλλους λάθρομετανάστες. Θα είναι δύσκολο για αυτούς και για μας. Αν έρθουν, ο Θεός ξέρει. Η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες παρέχει προστασία και βοήθεια στους πρόσφυγες του κόσμου. Η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες σε χώρες ευρωπαϊκές δεν μπορεί να υλοποιήσει προγράμματα επισιτισμού ή εκπαιδευτικά όπως σε άλλες χώρες οι οποίες δεν έχουν υιοθετήσει αντίστοιχες συμβάσεις. Η Ελλάδα τα έχει υιοθετήσει όλα. Έχουμε πολυνομία. Οπότε ο ρόλος της ΥΠΑΤΗ Αρμοστίας είναι απλά συμβουλευτικός. Προσπαθούμε λοιπόν να βρούμε εργαλεία ώστε να μπορούμε έμεσα να κινητοποιήσουμε τις ομάδες εδώ, τις ΜΚΟ, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, την κοινωνία των ανθρώπων, ώστε εκείνες να ενδυναμωθούν και να μπορούν να αναλάβουν αυτό το ρόλο. Με μια λέξη, μη κυβερνητικές οργανώσεις, προσανατολισμένες προς την εργασία και οδηγημένες από τους ανθρώπους με ένα κοινό ενδιαφέρον. Αυτές οι οργανώσεις αποτελούν τη νέα μορφή οργανωμένης δράσης της κοινωνίας πολιτών, εκτελώντας ποικίλες υπηρεσίες και ανθρωπιστικές λειτουργίες, μεταφέροντας τις ανησυχίες των πολιτών στις κυβερνήσεις και ελέγχοντας τις πολιτικές τους, λειτουργώντας ως μηχανισμοί προειδοποίησης και καταστολής των εθνικών και διεθνών προβλημάτων. Γραμμή προσφύγων, παρακαλώ. Allô? Bonjour, monsieur. Oui, c'est la Croix-Rouge, le bureau des réfugiés. Εδώ είναι το κέντρο υποδοχής αστέγων της πράξης. Είμαστε στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό Δελιγιώργη 26-28. Το κέντρο δέχεται τους πάντες με την προϋπόθεση να υπάγονται στον ευρύτερο ορισμό της αστεγίας. Βρισκόμαστε στην υποδοχή του πολυιατρίου που έρχονται οι ασθενείς. Προσπαθούμε να δούμε τι ακριβώς θέλουν και να ξεχωρίσουμε τα περιστατικά για να μπορέσουμε να τα στείλουμε σε κάποιους γιατρούς. Και έρχονται και πάρα πολλοί άνθρωποι για φάρμακα. Μία από τις υπηρεσίες της πράξης είναι η παροχή φαρμάκων, τα οποία προέρχονται από δωρεές ιδιωτών, απλών ανθρώπων δηλαδή. Εδώ είστε στο Πολυιατρείο των Αθηνών, στην πλατεία Κομουνδούρου. Βλέπουμε περίπου 100 με 150 περιστατικά την ημέρα. Ένα ποσοστό περίπου γύρω στο 70% μετανάστες και ένα ποσοστό 30% που είναι Έλληνες. Να μας πείτε έτσι κάτι πιο συγκεκριμένο για τις παθήσεις που βλέπετε. Όσον αφορά τη δικιά μου τη χειρουργική, πραγματικά βλέπω πάρα πολλά αποστήματα σε μετανάστες. Πολλά προέρχονται από δερματικά νοσήματα όπως είναι η ψώρα,
και από τον κνισμό δημιουργούν σταφυλοκοκκικές μολύσεις σε όλο το σώμα. Φυματίωση, φυματιώδη λεμφαδενίτιδα και βέβαια αρκετά τραύματα τα οποία είτε προέρχονται από τραυματισμούς μεταξύ των μεταναστών, είτε δυστυχώς και έχουμε και περιστατικά τα οποία οφείλονται σε ρατσιστική βία. Επισκεπτόμαστε με την κινητή μονάδα των γιατρών του κόσμου το λιμάνι του Πειραιά, όπου βρίσκονται περίπου 80 με 100 άστεγα άτομα. Σε αυτό που στοχεύει αυτή η δράση είναι κυρίως να ανακουφίσουμε αυτά τα άτομα, να τους συμπαρασταθούμε, να μοιράσουμε φαγητό. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις είναι υποχρεωμένες να διέπονται, να υπακούν και να συμμορφώνονται με τους νόμους του κράτους. Δεν έχουν δικαίωμα να παρεμβαίνουν σε τυχόν ατασταλίες ή προβληματικές καταστάσεις του δημοσίου, έστω και αν το επιχειρούν, καθώς έχουν την πρακτική δύναμη. Τελικά βλέπουμε ότι πάντα σταματούν σε ένα σημείο. Και αυτό το σημείο είναι η πολύ στενή επαφή της κάθε μη κυβερνητικής οργάνωσης με το κράτος. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δεν αποτελούν γρανάζι του κρατικού μηχανισμού. Πρέπει να κάνουμε έτσι τη δουλειά μας και τόσο σωστά, ώστε να μπορούμε την επόμενη μέρα να μην υπάρχουμε. Να μην είμαστε απαραίτητοι για τους πληθυσμούς αυτούς στους οποίους απευθυνόμαστε. Όσον αφορά κάποιες καινούργιες καμπάνιες που έχετε κάνει. Έχουμε ήδη καμπάνια για την καταπολέμηση του HIV, την πρόληψη και την ενημέρωση, καμπάνια για την υπατήτηδα C, για την πρόληψη, την εξέταση και την ενημέρωση. Έχουμε εισαγάγει ένα γρήγορο τεστ, το τεστ με το σάλιο, που βγαίνει το αποτέλεσμα σε 20 λεπτά. Πάνω και κάτω και μετά μέσα στο μπουκαλάκι. Και μέσα εδώ. Σε 20 λεπτά θα έχουμε αποτέλεσμα. Με τα κινητά αυτά η ιατρεία προσπαθούμε να υποδεχθούμε πρωτοβάθμια, παρέχοντας πρωτοβάθμιες φροντίδες υγείας σε όλους αυτούς τους μετανάστες οι οποίοι εισέρχονται λάθρα από τα σύνορα και βέβαια δεν έχουν τη δυνατότητα, από τη στιγμή που δεν έχουν κάποια νομιμοποιητικά εχέγγυα και έγγραφα, να πάνε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οι εξυπηρετούμενοι μας μπορεί να είναι Έλληνες από το γενικό πληθυσμό, άποροι, άστεγοι, ανασφάλιστοι, μετανάστες, με ή χωρίς χαρτιά, θύματα τράφικινγκ, χρήστες ενδοφλέβιων ουσιών, άνδρες που κάνουν σεξ με άνδρες, εκδιδόμενα άτομα. Το τεστ είναι ανώνυμο, είναι δωρεάν, γίνεται χωρίς ραντεβού. Είναι το τεστ με το σάλιο και στη συνέχεια, σε περίπτωση διάγνωσης θετικού αποτελέσματος, υπάρχει άμεσα διασύνδεση με το νοσοκομείο Ευαγγελισμός. Μαζί με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, δημιουργήσαμε ένα πρόγραμμα στην Πάτρα, το οποίο αφορά συνόδευση στους ανηλίκους. Τα παιδιά αυτά προορίζονται για 3 είδη διεθνικής σωματεμπορίας, είτε για σεξουαλική εκμετάλλευση, είτε για δουλεμπόριο, είτε για εμπόριο οργάνων. Προσπαθούμε να πηγαίνουμε εκεί που το κράτος δεν πάει ή εκεί που το κράτος το ξεχνάει. Το δικαίωμα στην υγεία με την ευρεία έννοια είναι ακριβώς δικαίωμα και όχι πολυτέλεια και ιδίως σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς να διασφαλίσουμε την αξιοπρέπεια των ανθρώπων. Υπάρχει ένας ξενώνας που είναι σε αυτό το κτίριο που είναι ξενώνας προσφύγων. I come to Greece because of I have got political problem in my country and I am living in this shelter 1 year and a half. And the situation of the shelter is okay. Management, worker, they are very friendly with us, and we have got meal here, and they are looking after us. We have got, if we are sick, we have got doctor downside. We go to the doctor, they take us to the doctor. Ο Ξένιος Δίας, ο πραγματικός Ξένιος Δίας ήταν αυτό. Το ότι όταν φτάνει κάποιος σε ένα οικέτης, οφείλει να τον βοηθήσεις. Τις περισσότερες φορές, επειδή τα θέματα που αντιμετωπίζουν αφορούν σε πολύ βασικά ζητήματα επιβίωσης, τροφή, στέγη, έρχονται εδώ πέρα και βρίσκονται σε αρκετά δύσκολη κατάσταση, τρομερά αγχωμένοι, ανήσυχοι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να νιώσουν ότι υπάρχει ένας άνθρωπος απέναντί τους που θα τους ακούσει και θα μπορέσει να προσφέρει λύσεις σε αυτό που οι ίδιοι θέλουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Το πρόγραμμα Στέγη είναι ένα πρόγραμμα που υλοποιεί πράξη από το 2005. Τότε ξεκίνησε με μόλις 5 διαμερίσματα και αυτή τη στιγμή έχει 23. Ήρθε στον Praxis, ζητάει βοήθεια και τον βρήκα πάρα πολύ βοήθεια από την Praxis. Εγώ ήρθα στην Ελλάδα το 2000 και είχε έρθει στην αρχή ο αδερφός μου παράνομα. Ήμουνα πάρα πολύ καλή μαθήτρια, συνέχεια έπαιρνα αριστεία και βραβεία στο σχολείο μου. Στο πανεπιστήμιο που σπουδάζω
Έχω κερδίσει υποτροφία στο πρώτο έτος και στο δεύτερο και δεν μπόρεσα να την πάρω γιατί δεν έχω ελληνική υπηκότητα. Κάθε άτομο που καταδιώκεται έχει το δικαίωμα να ζητά άσυλο και να του παρέχεται άσυλο από άλλες χώρες, αναφέρει το άρθρο 14 της Οικουμενικής Διακήρυξης των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Είναι ένα πρόγραμμα στα πλαίσια των δομών φιλοξενίας του Ευρωπαϊκού Ταμείου Προσφύγων. Είναι συγχρηματοδότηση Ευρωπαϊκού Ταμείου Προσφύγων και Υπουργείου Υγείας. Στο συγκεκριμένο σχέδιο υπάγονται 2 ξενώνες. Είναι αυτός εδώ που είναι για μονογονεϊκές οικογένειες και νεαρά ανήλικα κορίτσια και γυναίκες κάτω των 30 ετών και ο άλλος των ανογείων που είναι για ανήλικα ασυνόδευτα αγόρια. Εάν πιστεύαμε ότι οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δρούσαν όπως ακριβώς δρούν, εθελοντικά, με σκοπό όχι την αντικειμενικότητα της αρχής του ωφελημισμού για τη μεγαλύτερη ευτυχία υπέρ μεγαλύτερου αριθμού ανθρώπων, αλλά υπέρ ενός μικρού αριθμού ανθρώπων, τότε ο ορισμός τους πιθανόν να ήταν ταυτόσιμος με τη διαφθορά, την αδιαφάνεια. Τότε θα εξυπηρετούσαν τα συμφέροντα των ολίγων και εκλεκτών και δεν θα μεριμνούσαν για το κοινό καλό. Θα συναντούσαν και θα έτεμναν ως συντεταγμένοι την ανηθικότητα. Πρέπει να πείσουμε τον μέσο άνθρωπο, τον συνάνθρωπό μας, τον καθένα από εμάς δηλαδή, ότι το να έχει στόχο τον άνθρωπο είναι ηθικό χρέος. Όπως λέει ο Λεβινάς, η φιλοξενία ξεκινά από την ίδια τη γλώσσα. Θα σε ακούσω τώρα. Είμαι διατεθειμένος να σε ακούσω. Είμαι διατεθειμένος να φιλοξενήσω αυτό που μου έχεις να μου πεις. Η μη προϋπόθεση όρων στη φιλοξενία είναι αυτό που κάνει τη φιλοξενία πραγματικά αληθινή φιλοξενία. Σύμφωνα με τον Γάλλο φιλόσοφο Ρενέ Σαγαέρ, που πρόσφατα επισκέφτηκε την Ελλάδα καλεσμένος από το Γαλλικό Ινστιτούτο Αθηνών, είναι πάντα ουτοπικό το να προτείνουμε την απροϋπόθετη φιλοξενία. Έχουμε πρόθεση να σκεφτούμε μια καλύτερη κοινωνία σχετικά με τον ξένο, τον ερχόμενο, γύρω από το θέμα της αποδοχής του. Το να σκεφτούμε τον άλλο, το πόσο έχει προτεραιότητα, έχει μεγαλύτερη αξία από το να κοιτάζει ο καθένας τον εαυτό του. Βέβαια, ο ξένος, ο ερχόμενος, μπορεί να είναι ένας τρελός δολοφόνος. Η λογική της απόλυτης φιλοξενίας που έχει προταθεί, ας πούμε, ως ιδεώδες, είναι ανέφικτη. Διότι η απειλή υπάρχει ακόμα και σε περίπτωση που δεν έχεις κάποιο απόλυτο ξένο. Και η μερική ξενότητα σου προκαλεί πάντα μια αίσθηση απειλής και ένας ρεαλισμός επιβάλλει πάντα να είσαι προσεκτικός. Η σημασία του εθελοντισμού, της ιδιωτικής πρωτοβουλίας και πάνω απ' όλα της ανθρωπιάς στην πορεία για ένα καλύτερο και βιώσιμο μέλλον, δημιούργησε την ιδέα της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Εταιρική κοινωνική ευθύνη σημαίνει λοιπόν από την πλευρά των επιχειρήσεων η πλήρη συνειδητοποίηση του κοινωνικού τους ρόλου και της κοινωνική τους συμβολής, θα λέγαμε, στην ευρύτερη κοινωνική πρόοδο. Σήμερα έχουμε τη δυνατότητα να ξεφύγουμε από τα στενά όρια της δικής μας καθημερινότητας, επιστρέφοντας στο κοινωνικό σύνολο ό,τι αυτό μας έχει προσφέρει. Την κοινωνική μας θέση, την εργασία, την καταξίωση. Πώς? Με την παροχή υπηρεσιών ανάλογα με τις οικονομικές μας δυνατότητες, την κοινωνική μας θέση, το επάγγελμά μας, τις δεξιότητες, αλλά και τα άλλα ενδιαφέροντά μας, χωρίς προσδοκία ανταλλάγματος. Με μια λέξη, εθελοντισμός και προσφορά. Η αποστολή δημιουργήθηκε το 2010 από τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών. Στόχος λοιπόν είναι να είναι ο συντελεστής στην βοήθεια των οικογενειών. Γι' αυτό και από τα πρώτα προγράμματα που ακολουθήσαμε ήταν η σύντηση των συμπολιτών μας ανεξαρτήτως χρώματος, θρησκείας και φυλής, με αποτέλεσμα σήμερα να μοιράζονται από τις ενορίες τουλάχιστον 10.000 μερίδες φαγητό καθημερινά.
Αλλά στη συνέχεια διαπιστώσαμε και προβλήματα με τους ανήλικους ασυνόδευτους πρόσφυγες που σήμερα τους βλέπετε να είναι εδώ και να παίζουν αυτό το φιλικό με τον Παναθηναϊκό. Παίζουμε για ένα φιλανθρωπικό σκοπό, για αυτά τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Δεν είναι μόνο η σημερινή μέρα που παίζουμε σε όλη την Ελλάδα. Όπου μας καλέσουν και θέλουν τη βοήθειά μας, εμείς θα τους δώσουμε. Μέλημά μας, ιδιαίτερα για το 2013, είναι να βοηθήσουμε το παιδί. Εδώ είναι ένα σημείο συνάντησης εκπαιδευτικών, ανθρώπων που είναι από την περιοχή, τοπικά, γονιών. Βρήκαμε πραγματικά παιδιά και γονείς με πολλή διάθεση να μάθουν, να δραστηριοποιηθούν, να κάνουν πράγματα δημιουργικά. Όταν καθίσεις με ένα παιδί που δεν γνωρίζει τη γλώσσα και πρέπει να του μάθεις τα στοιχειώδη και νιώθεις την αγωνία του και τη δυσκολία του, και είναι ένα παιδί που μπορεί να έχει διασχίσει μία ήπειρο ολόκληρη για να φτάσει εδώ, τότε μαθαίνεις πάρα πολλά και νομίζω ότι εσύ μαθαίνεις περισσότερα από όσα το παιδί από σένα. Το υπάρχον θέμα ανεξάντλητο και με την ιδιαιτερότητα της κοινωνικής φύσης του να οδηγεί σε ακόμα περισσότερα και μεγαλύτερα διλήμματα και υποκυκλάκια του πρωτογενούς κύκλου φαντάζει επίκαιρο λόγω των γεγονότων αλλά και δυσεπίλητο. Ας κρατήσουμε τη δήλωση του ΥΠΑΤΟΥ Αρμοστή του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, Αντώνιο Κουτιέρες. Φέτος, στην Παγκόσμια ημέρα των προσφύγων, ας αναλογιστούμε πως τα εκατομμύρια ανθρώπων που φροντίζει η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία και οι συνεργάτες της είναι από τους πιο ευάλωτους που υπάρχουν στον πλανήτη. Είναι πραγματικοί άνθρωποι, όπως ακριβώς εσύ και εγώ, οι οποίοι έχουν χάσει τα πάντα χωρίς να φταίνε.